Θέλουμε να έχουμε μια πολύ καλή επαφή μαζί σας, όσο γίνεται ακόμα περισσότερο τώρα πια. Θα σας μιλήσουμε και εμείς, αλλά θα ξεκινήσουμε με έναν πρόσωπο από την Ελληνοαμερικάνικη Ένωση, ο οποίος θα σας ενημερώσει για διάφορα, είναι ο πιο κατάλληλος μάλλον για να σας ενημερώσει για τις εξετάσεις του Μίσιγαν και ό,τι προσφέρει η Ελληνοαμερικάνικη Ένωση. Ακριβώς επειδή προσπαθούμε να σας έχουμε ενήμερους με όλους τους δυνατούς τρόπους, γι' αυτό λοιπόν είναι και ο κύριος Πετρόπουλος που αμέσως θα έρθει να σας ενημερώσει. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έκανα κάτι να το κερδίσω αυτό. Δεν πάση περιπτώσει. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που βλέπω ένα μικρό αεροπλαγήριο και από γονείς και από μαθητές. Ο σκοπός της παρουσίασής μου, εν πάση περιπτώσει, σήμερα είναι διπλός. Είναι απλώς για να βρεθώ εδώ στο χώρο σας και είναι μεγάλη ευχαρίστηση για μας από την Ελληνοαμερικάνικη Ένωση να βρισκόμαστε σε χώρους συνεργατών, γιατί θέλουμε συνεργάτες με κέντρα ξένων γλωσσών και ιδίως κέντρα ξένων γλωσσών που κάνουν πολύ καλή δουλειά και αυτό φαίνεται στα αποτελέσματα. Και ο δεύτερος λόγος είναι γιατί μας δίνεται η ευκαιρία να σας πω μερικά πράγματα για τα πτυχία, τα οποία μπορεί περισσότερο αυτά να τα ξέρετε, αλλά επειδή είμαι εδώ, σας δίνει η ευκαιρία να κάνετε και ερωτήσεις που, αν μπορώ να τις απαντήσω, θα τις απαντήσω. Οπότε έχει διπλό ρόλο. Για την Ελληνοαμερικάνικη Ένωση γνωρίζετε. Εγώ θέλω να ξεκινήσω κάνοντας μια μικρή διάκριση με τους φορείς διεξαγωγής εξετάσεων και τους φορείς που αναπτύσσουν τις εξετάσεις. Η Ελληνοαμερικανική Ένωση είναι ένας φορέας που διεξάγει εξετάσεις. Κάνει τις εξετάσεις. Οι φορείς που δημιουργούν τα διπλώματα είναι όπως το Πανεπιστήμιο του Μίσιγαν, του Cambridge κτλ. Θα σας πω γιατί τα τελευταία χρόνια έχει βελτιωθεί πολύ η κατάσταση σε αυτό. Παλαιότερα όμως υπήρχε μεγάλη σύγχυση. Παραδείγματος χάρη πριν από χρόνια ήταν πολύ συνηθισμένος ο διάλογος, μιλούσαν δύο γονείς και έλεγε θα δώσει ο δικός σου λόγο φέτος. Και έλεγε βεβαίως, ποιο λόγο θα δώσει, θα δώσει το λόγο της Ελληνοαμερικάνικης Ένωσης. Ναι, η Ελληνοαμερικάνικη δεν έχει λόγο δικό της, διεξάγει εξετάσεις. Και αυτό βέβαια οδηγούσε σε μια σειρά παρανοήσεις και παρεξηγήσεις. Είναι όπως όταν πας σε ένα εστιατόριο και δεν είσαι ικανοποιημένος στο φαγητό, θα τα ακούσει ο σερβιτόρος. Ο οποίος ούτε έχει παραγγείλει τα φαγητά έως και τα τρόφιμα, ούτε είναι στην πολιτική του εστιατορίου και βέβαια και δεν μαγειρεύει. Εν πάση περιπτώσει όμως, γιατί το είπα αυτό, για να φτάσω στο εξής σημαντικό σημείο. Όταν όμως είσαι ένας φορέας διεξαγωγής εξετάσεων, όπως η Ένωση, μεγάλος και αξιόπιστος και λειτουργείς κατά αποκλειστικότητα όπως με το Πανεπιστήμιο του Μίσιγαν, σε μια μεγάλη αγορά όπως είναι η Ελλάδα παγκοσμίως για το Μίσιγαν, τότε έχεις φωνή. Και αυτή η φωνή είναι μια σύνθεση όχι μόνο της Ένωσης, αλλά και της δικής σας. Είμαστε σε ένα επικοινωνιακό κύκλωμα. Οι γονείς σας, εσείς, οι άνθρωποι οι οποίοι σας προετοιμάζουν και εμείς που διεξάγουμε τις εξετάσεις. Που σημαίνει ότι η γνώμη μας μετράει. Μπορεί όχι άμεσα και αύριο, γιατί όλα περνάνε από ένα επιστημονικό φίλτρο που πρέπει κάποια βελτίωση να δικαιολογηθεί επιστημονικά, αλλά κάποια στιγμή γίνεται. Θα σας υπενθυμίσω απλώς ότι μέχρι το 1995 στην Ελλάδα υπήρχε μόνο το proficiency του Μίσιγαν. Δεν υπήρχε το λόγο. Η Ένωση όμως διέγνωσε, αυτό απλώς και που θα μου το κάνετε γιατί έχει, διέγνωσε την ανάγκη στην αγορά να υπάρχει και ένα λόγο και δρομολόγησε τις εξελίξεις ώστε να υπάρξει. Οι αλλαγές που γίνονται κατά καιρούς, το ECC που άλλαξε. Ξέρουμε τις αλλαγές που γίνανε στο ECC. Λοιπόν, οι αλλαγές που έγιναν στο ECC, αυτές οι αλλαγές ήταν αποτέλεσμα μιας ολόκληρης συνεννόησης μεταξύ γονέων, υποψηφίων της Ένωσης και τελικά μεταφέρθηκαν στον φορέα που δημιουργεί τις εξετάσεις και έτσι είχαμε αυτές τις αλλαγές. Άρα, η φωνή σας μετράει. Είναι πολύ καλό που βρίσκεστε μαζί με τους ανθρώπους που ετοιμάζουν τα παιδιά σας και εσείς οι ίδιοι είστε μέρος της διαδικασίας. Αυτό είναι ένα πανόραμα από τις εξετάσεις που διενεργεί, αφού το ξεκαθάρισα τώρα, η Ελληνοαμερικανική Ένωση. Θα πούμε για κάποιες από αυτές, οι οποίες μας ενδιαφέρουν, από τους φορείς με τους οποίους συνεργαζόμαστε, διότι έχει σημασία ότι σαν φορέας αξιόπιστος μπορείς να δημιουργείς
μια κατάσταση η οποία αφορά όλους τους φορείς που εμπλέκονται. Θα εστιάσω κυρίως στο Πανεπιστήμιο του Μίσιγαν βεβαίως, με τα δύο τεστ τα οποία είστε πολύ εξοικειωμένοι, με το Β2 και το Γ2, το ECCE και το ECP. Όπως γνωρίζετε, αυτά τα δύο τεστ εξετάζουν και τις 4 δεξιότητες. Και το listening, που είναι το ακουστικό μέρος, και τη γραμματική με το reading, και το writing και το speaking. Το ότι δίνουμε έμφαση σε αυτό έχει σημασία, διότι υπάρχουν κάποιες εξετάσεις οι οποίες δίνουν έμφαση σε κάποιες από τις δεξιότητες και όχι σε όλες. Αυτά τα δύο συγκεκριμένα αφορούν όλες τις δεξιότητες. Οι μήνες διεξαγωγής, και απλώς με την υποσημείωση ότι από το 2015 το ECCE θα διεξάγεται 3 φορές το χρόνο από τις 2 που είναι τώρα, που είναι Μάιο και Δεκέμβριο συγκεκριμένα. Λοιπόν, πράγματα που ίσως γνωρίζουμε, αλλά πρέπει να το θυμόμαστε και να δώσουμε έμφαση. Το ECCE αποτελεί διεθνή επιστοποίηση επίπεδου Β2. Επιτρέψτε μου εδώ 2 κουβέντες. Από την εποχή που ορίστηκαν τα επίπεδα του ευρωπαϊκού πλαισίου, μπορούμε πλέον να επικοινωνούμε με όρους που όλοι καταλαβαίνουμε. Ξέρετε, πριν από εκείνη την εποχή, έλεγες lower. Και έλεγε ο άλλος, έχω και εγώ lower, έχεις και εσύ, έχει και ο άλλος, έχουμε όλοι lower. Όμως, για να μπορέσει το lower να υπάρξει σαν μια πιστοποίηση γνώσης σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο, έπρεπε να οριστούν οι όροι αυτού του επίπεδου. Τώρα έχουν οριστεί. Όταν λοιπόν λες ότι το συγκεκριμένο τεστ είναι Β2, αυτό σημαίνει ότι πληρεί κάποιους όρους που αφορούν το επίπεδο Β2. Και το ίδιο φυσικά με το Β1, το Γ1 κτλ. Αναγνωρίζεται επίσημα από το ελληνικό κράτος ως πιστοποιητικό μεσομάθειας βεβαίως. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για επαγγελματικούς και για εκπαιδευτικούς λόγους. Και το σημαντικό είναι ότι αναγνωρίζεται στην Ελλάδα για τον ιδιωτικό τομέα, βεβαίως. Σε αεροπορικές εταιρείες, ταξιδιωτικά γραφεία, ιδιωτικές τράπεζες, ναυτιλιακές και ασφαλιστικές εταιρείες. Τα παραδείγματα δεν είναι γενικά και τυχαία, είναι από ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται σε αυτούς τους τομείς, έχοντας την πιστοποίηση Β2 του ECCE. Αυτό που θα δείτε, δεν θα σας κουράσω με λεπτομέρειες, απλώς θέλω να δείτε το πόσο κοινά στοιχεία έχουν όλα αυτά τα τεστ μεταξύ τους. Και είναι σημαντικό να έχουν κοινά στοιχεία. Διαφορετικά επίπεδα, αλλά κοινά στοιχεία εξέτασης. Ούτως ώστε να πηγαίνουμε από το ένα τεστ στο άλλο, να μην έχουμε εκπλήξεις όσον αφορά τη δομή, να ακολουθείτε μία συνεπής συνέχεια πάνω στο θέμα πώς είναι δομημένα τα τεστ. Αυτά λοιπόν τα τεστ είναι δομημένα με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολλαπλών επιλογών, multiple choice, και κρατάνε περίπου 2,5 ώρες. Και ο χρόνος είναι σημαντικός. Διότι, όπως ξέρετε κι εσείς, όσο περισσότερες ώρες κανείς είναι σε μια εξεταστική διαδικασία, τόσο είναι πιθανόν να πέφτει η αντοχή του, να πέφτει η προσοχή του ή η προσήλωσή του. Όλη λοιπόν η γραπτή διαδικασία κρατάει γύρω στις 2,5 ώρες, έχοντας τις δεξιότητες τις οποίες είπαμε προηγουμένως. Η προφορική εξέταση κρατάει 10 με 15 λεπτά και είναι μια κατάσταση όπου έχουμε έναν εξεταστή και έναν εξεταζόμενο. Εντάξει. Νομίζω είστε απόλυτα εξοικειωμένοι εσείς τουλάχιστον με το ECCE και πώς δουλεύει, είναι μια καθημερινή πραγματικότητά σας.